ετών, θα μέχετε και προσωπική στήριξη. Θα μέχετε και προσωπική στήριξη. Η Ελλάδα πρέπει να αλλάξει. Νοοτροπίες αυτές που έφεραν τη χώρα εδώ πέρα πρέπει να τελειώσουν μία και καλή. Συνεχίστε δυνατά αυτό που κάνετε. Είμαι κοντά σας, η Νέα Δημοκρατία είναι κοντά σας. Το λέω με τον πιο κατηγορηματικό τρόπο από όλα που σας σήμερα. Αγρότες, Μογγάλης και Νιέρης, αλλά είναι τόσα πολλά που... Αλλά πριν υπόθηκε κάτι για το κοινωνικό κράτος, ακούστε γιατί πάνω στο κοινωνικό κράτος. Τι συνέβη επί ημερών Νέας Δημοκρατίας? Η μεγαλύτερη κοινωνική μεταρρύθμιση στην ιστορία του ελληνικού κράτους. Και ήταν αυτή το ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα. Γιατί είναι η μεγαλύτερη κοινωνική μεταρρύθμιση? Γιατί πολύ απλά θέλουν να τα ακούτε αυτά και να τα καταγράφουν κυρίως στα νέα παιδιά. Η Ελλάδα, ως ποσοστό διάστησης φόρων με το ΑΕΠ, έδινε ίσως και περισσότερα από τις πιο ανεπτυγμένες χώρες της Ευρώπης για κοινωνικό κράτος. Προσέξτε, ποσοστιαίο όσο αφορά το ΑΕΠ. Τι γινόταν σε επίπεδο αποτελεσματικότητας? Αυτό τα μέτρησε στο Υπουργείο. Ήμασταν 5 φορές κάτω σε αποτελεσματικότητα. Δεν πιάναμε τις φτώχειες. Οι πόλοι δεν πήγαιναν στους φτωχούς. Δεν πήγαιναν στους αδύναμους. Γιατί? Χειλόντουσαν τα λεφτά στη θάλασσα. Γιατί? Υπήρξε τόσο πολύ κατακαιρματισμένο το σύστημα της κοινωνικής πολιτικής των υπουργών, που ο καθένας θέλει να κάνει το δικό του βιλαέτη, που ο κάθε υπουργός για να γίνει κάνει τον καλό έπρεπε και μια αρμοδιότητα να κάνει κοινωνική πολιτική, και χάθηκε η μπάλα 40 χρόνια. Τι έπρεπε να αλλάξει? Να υπάρξει μία κεντρική πολιτική κοινωνική για τη χώρα. Και πώς μπορεί να γίνει αυτό? Μπορεί, βεβαίως. Φτιάχνουμε ένα φυσικό φορέα και δίνω πλέον με απόλυτα ηλεκτρονικό και διαφανή τρόπο τα εισοδήματα όπως πήγαινε στην Ευρώπη. Αυτό το πήρα από την υπόλοιπη Ευρώπη. Ήμασταν άτυχοι γιατί δεν το είχαμε τόσα χρόνια στην Ευρώπη. Τυχεροί γιατί? Τυχεροί γιατί πήρα όλη την τεχνογνωσία της Ευρώπης και τις βέλτιστες πρακτικές και κάναμε το πιο σύγχρονο πλαίσιο ελάχιστο εγγυημένου εισοδήματος που υπάρχει στην Ευρώπη. Με τις καλύτερες προδιαγραφές. Σκεφτείτε ότι στη Γερμανία, για να μπει κάποιο στο ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα, μετράμε 31-12 του σήμερα, του 15. Στην Ελλάδα με την Εργάνη μπορεί να μπει στο ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα σήμερα, αν απολύτηκε χθες, αν το τηρείτε τα κριτήρια. Να πει η Εργάνη που μπήκε μαζί στη διασταύρωση με τις φορολογικές δηλώσεις. Ήρθε ο ΣΥΡΙΖΑ. Όταν το παρουσίασα με το ποσό του συγκεκριμένο 480 ευρώ πλάς κριτήρια, ψίχουλα, ντροπή.